Αποφύγετε την ταλαιπωρία με τις κρατικές υπηρεσίες. Εμείς αναλαμβάνουμε για εσάς αποπεράτωση δικαιολογητικών σε διάφορες υπηρεσίες, πληρωμή λογαριασμών και λοιπών πράξεων. Ειδικά για τις απομακρυσμένες περιοχές των νησιών, Σκιάθρου, Σκοπέλου, Αλονίσου, παραλαμβάνουμε από το πλοίο της γραμμής τα χαρτιά προς αποπεράτωση και σας τα ξαναστέλνουμε πίσω, όπως επίσης και για τα χωριά του Πηλίου, μέσω της συγκοινωνίας. Το Ευρωταχή Βόλος σας εγγυάται για την ασφαλή διεκπραίωση των διαδικασιών. Κόστος ανάλογο με τον χρόνο αναμονής και την απόσταση.